Παρακαλώ τον κύριο Δημήτρη Αουάν, συνιδιοκτήτη της εταιρείας Flavors of Crete, η οποία δραστηριοποιείται στις εξαγωγές βιολογικών και συμβατικών ποιοτικών προϊόντων προς Σαουδική Αραβία. Κύριε Αουάν. Καταρχήν, πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας πω ότι η Flavors of Crete ιδρύθηκε με έδρα το Σαντάνσκι της Βουλγαρίας για ευνόητους λόγους. Έχουμε μια πολιτική σταθερότητα. Ξέρουμε μετά από ένα χρόνο, 2-3, ότι θα παραμείνουμε ως εταιρεία και θα μπορούμε να αναπτυχθούμε. Εμείς εξάγουμε βιολογικά προϊόντα και συμβατικά και θα σας δείξω μερικές γρήγορες φωτογραφίες από τους παραγωγούς και θα βγω κατευθείαν στο θέμα, γιατί σε 10 λεπτά δεν αναλύεται ένα τέτοιο μεγάλο εγχείρημα. Πρώτα απ' όλα θα σας πω λίγο για το mission statement. Είναι στα αγγλικά η παρουσίαση, θα τα μεταφράζω, γιατί αυτές οι παρουσιάσεις γίνονται στο εξωτερικό. Okay. Ο εταιρικός σκοπός μας, η Flavors of Crete και η Gulf Professionals Company, είναι ο αποκλειστικός μας συνεργάτης και αντιπρόσωπος για όλη τη Μέση Ανατολή με έδρα το Ριάντ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος μπόρεσε να μας ανοίξει την πόρτα και θα σας πω γιατί λίγο πιο κάτω. Απότερος σκοπός της Flavors of Crete και της Gulf Professionals είναι ότι εμείς βλέπουμε τη σχέση μας με τον πελάτη όχι αρπαχτή, όχι άπαξ, όχι πούλησα μια φορά και αν θέλει έπεται συνέχεια. Είναι οι πωλήσεις, όπως ξέρετε, είναι ένα ερωτικό παιχνίδι και θέλει foreplay, ασταμάτητο. Έχω τη χαρά να δω τρεις από τους παραγωγούς μας εδώ πέρα. Οι υπόλοιποι είχαν πάρα πολλή δουλειά. Καταρχήν το κομμάτι του μελιού, μαρμελάδας και γλυκά του κουταλιού θα έχει η κυρία Νοβακίδου Θεοδώρα. Η εταιρεία λέγεται Μελίνο από Ελευθερούπολη Καβάλας. Οικοτεχνίες, μικρή παραγωγή και ο λόγος που επιλέγουμε μικρούς παραγωγούς είναι γιατί έχουμε όλη την πολυτέλεια να κάτσουμε μαζί τους, να συζητήσουμε τη κάθε λεπτομέρεια, ώστε η αγορά στόχου να γνωρίζει τι θα πάρει. Και όχι να πάω σε μια μεγάλη εταιρεία η οποία μου λέει έχετε μόλις 5 λεπτά κυρία Αουάν να μου πείτε τι θέλετε. Λυπάμαι, αλλά το αμερικανικό I can't work this way. Okay. Έχουμε έναν άλλον καταξιωμένο παραγωγό, είναι ο κύριος ο Dr. Τσιμίκας. Η εταιρεία είναι Dio Shop, η Διοσκουρίδης, που έχει βιολογικά ροφήματα, ροδόνερα, αρωματικά αλάτια, τσάγια. Όλα αυτά λοιπόν τα προϊόντα που βλέπετε μέχρι τώρα απευθύνονται σε πελάτες 5 αστέρων. Δεν απλωνόμαστε πουθενά λιγότερο. Δεν μπορούν οι παραγωγοί μας, οι οποίοι έχουν ένα minimum stock, η minimum δυνατότητα, να παράγουμε και να προμηθεύουμε όλη τη Μέση Ανατολή. Γιατί μην ξεχνάτε ότι ξεκινάμε με το Ριάντ, που έχει 10 εκατομμύρια λαό, προχωράμε μετά στην Τζέντα, προχωράμε μετά στον Νταμάν, προχωράμε μετά στο Μπαχρέιν και σιγά σιγά έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε διεισδύσει και στα Εμιράτα. Ένας άλλος παραγωγός αυτή τη στιγμή, που δεν είναι μικρός, αλλά έχει καλό προϊόν, είναι η εταιρεία του Χαΐτογλου, όπου από όλα τα προϊόντα επιλέξαμε 3 βασικά, τα οποία πουλάνε κάτω. Είναι το ταχίνι, με γεύση πορτοκάλι, με γεύση λεμόνι, μέλι και με γεύση κακάο. Τα οποία επίσης προορίζονται περισσότερο για τα σούπερ μάρκετς και catering. Έχουμε φυσικά τον φίλο μας το Τάκη το Κόικα με βιολογικό ελαιόλαδο, έχει και σταφίδες φυσικά, είναι η εταιρεία Products. Έχουμε την εταιρεία Leva στη Μυτιλήνη που μας προμηθεύει, ναι, δεν ακούγεται, ναι, την εταιρεία Leva, που ο κύριος Παναγιώτης Βαλαχής που μας προμηθεύει παστά, σαρδέλες, καλονίες κτλ. Και ούζο, το οποίο δεν το βάλαμε στο brochure γιατί η Σαουδική Αραβία ξέρετε ότι δεν πίνουνε. Λοιπόν, και έχουμε οπωσδήποτε και τον κύριο Βάιο το Κάρκαλη από την εταιρεία Food Form, ο οποίος μας προμηθεύει πάστα ελιάς και salad dressings. Λοιπόν, θέλω να πω ένα πράγμα πριν συνεχίσω, ότι όλοι αυτοί οι παραγωγοί επιλέχθηκαν με πάρα πολύ αυστηρά κριτήρια. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που έκανε η Flavors of Crete πριν καν συζητήσει με οποιονδήποτε παραγωγό ήταν να δουλέψουμε ανάποδα, σε αντίθεση με αυτό που κάνουν πολλές εταιρείες. Πήγαμε στη Σαουδική Αραβία, βρήκαμε τον αντιπρόσωπο, του ζητήσαμε τιμές, του ζητήσαμε συσκευασίες, του ζητήσαμε όγκους, του ζητήσαμε ό,τι πληροφορία θα μπορούσαμε να είχαμε, ώστε όταν πλησιάσουμε τον Έλληνα παραγωγό, να ξέρει ο Έλληνας παραγωγός τι ζητάνε κάτω και μετά να μου πει αυτό μπορώ, αυτό δεν μπορώ.
Το μεγαλύτερο σφάλμα λοιπόν για οποιαδήποτε πώληση και οποιοδήποτε επιχειρηματία, και αυτό το λέω γιατί πετύχαμε, είναι να βρεις τον παραγωγό, να σου πει τι έχει, να κατέβεις κάτω, να δεις ότι το 50% δεν είναι εφικτό και να χάσεις χρόνο και χρήμα και την αξιοπιστία σου. Γιατί εδώ παίζει σημαντικό ρόλο αυτό που λέω στους πολιτές μου και στους συνεργάτες μου, ότι δεν έχει κανένας μία δεύτερη ευκαιρία για να κάνει μία πρώτη εντύπωση. Okay. Η εταιρεία, τώρα δεν βλέπω και καλά εγώ, λοιπόν, η εταιρεία εντάξει, ιδρύθηκε πριν από 2 χρόνια και ο λόγος που ανοίξαμε στη Βουλγαρία είναι γνωστός. Το κεντρικό μας μότο είναι QCC, Quality, Consistency, Continuity. Ποιότητα, συνέπεια και συνέχεια. Και ως Έλλην και εγώ δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να εφαρμόσω αυτά τα 3 στοιχεία. Διότι ξέρουμε λίγο πολύ ότι όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι, κοιτάμε πώς θα γίνει να το κάνουμε γρήγορα, χωρίς να κάνουμε το ανάλογο background, το feasibility study, το αν το προϊόν πραγματικά χωράει στην αγορά, κατά πόσο χωράει στην αγορά. Ο λόγος που επιλέξαμε την Μέση Ανατολή, επειδή δουλέψαμε ανάποδα, θα μπορούσαμε να μπούμε και στη Ρωσία, είχαμε γνωστούς και στη Ρωσία. Αλλά βρήκαμε έναν άνθρωπο, την Gulf Professionals, τον κύριο Ναΐφ Αλ-Φάχεντ, ο οποίος παρά την άσχημη εικόνα που έχει η χώρα μας παγκοσμίως, άνοιξε την αγκαλιά του και πίστεψε σε εμάς και τα προϊόντα μας. Και θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Αΐντα, που μας έδωσε την ευκαιρία να μοιραστούμε μαζί σας μερικά απλά τεχνάσματα, τα οποία κάνουν τη διαφορά, και την εταιρεία Gulf Professionals, η οποία εν μέσω κρίσης μας άνοιξε απλόχερα την πόρτα. Η στρατηγική προς τους παραγωγούς. Θα πω κάτι χαριτολογώντας, το οποίο το λέω στα παιδιά και γελάνε. Πάντα με την καλή έννοια, ότι φίλοι μου παραγωγοί, είμαστε ο χειρότερός σας εφιάλτης. Είμαστε Έλληνες με αμερικανική νοοτροπία. Mentality. Η νοοτροπία, η δική μας, πρέπει να αλλάξει. Το να έχω ένα προϊόν, να είναι αξιόλογο, να έχει την καλύτερη ετικέτα, να έχω την καλύτερη γραμμή παραγωγής, εάν δεν μπορώ να εναρμονιστώ με τις ανάγκες, τα θέλω και τις προσδοκίες της αγοράς στόχου, δεν πρόκειται να πουλήσω. Αντιθέτως, κάνω μια πολύ άσχημη πρώτη εντύπωση. Έχουμε προσωπικές επαφές. Βγαίνουμε μια φορά τη βδομάδα, μια φορά το μήνα. Έχουμε ιδέες. Είμαστε η μόνη εταιρεία που τολμάει να κάνει αυτό που καμία άλλη εταιρεία δεν το έκανε. Φοβούμενη μη πάει κάποιος πίσω από την πλάτη του αλουνού. Η παραγωγή μας αυτή τη στιγμή ένας-ένας κατεβαίνει στην Σαουδική Αραβία και γνωρίζει προσωπικά τον τελικό αγοραστή. Και θα σας πω κάτι πολύ γρήγορο. Κάνοντας αυτή λοιπόν την ενέργεια, σημαίνει ότι εμπιστευόμαστε τον παραγωγό, εμπιστευόμαστε τους συνεργάτες μας. Κατέβηκε πρόσφατα ο κύριος Βάιος, ο Κάρκαλης, ο οποίος μας προμηθεύει πάστα ελιάς, και βλέποντας λοιπόν την αγορά, και επειδή ο άνθρωπος είναι ειδικός στο τομέα του, ανακάλυψε ότι μπορούμε να προωθήσουμε ένα προϊόν, το salad dressing. Μια εβδομάδα Σαουδική Αραβία, είναι ήδη 2 εβδομάδες, αν θυμάμαι εδώ κύριε Βάγια, 2 εβδομάδες. Έχουμε 2.500 κομμάτια την ημέρα για μια αντίστοιχη εταιρεία της Gilly Diet που λέγεται Diet World. 2.500 κομμάτια την ημέρα salad dressing, 35 γραμμάρια. Και αυτό γιατί υπάρχει ομαδικότητα. Δεν θα κρύψω εγώ τον παραγωγό από τον τελικό πελάτη. Άρα είμαστε μια μεγάλη οικογένεια. Πρέπει να είμαστε αυτό που λέμε think out of the box. Τελειώσαν τα αστεία, παιδιά. Η νοοτροπία μας πρέπει να αλλάξει πάρα πολύ. Και χθες. Είμαστε εδώ, εντάξει, τα είπαμε αυτά. Όσο αφορά τον στόχο, δηλαδή πώς βλέπουμε τη συνεργασία μας προς την αγορά στόχου. Εμείς δουλέψαμε ανάποδα. Σας είπα, αν μια εταιρεία θέλει να πουλήσει και έρθει στον παραγωγό και του πει δώσ' μου τις τιμές σου, θέλω τις καλύτερες δυνατόν τιμές, γιατί πρέπει να κάνουμε μια τιμή market penetratable, να διεισδύσει στην αγορά. Πάρα πολύ ωραία, σου δίνει τη τιμή. Βάζεις λοιπόν εσύ ως food broker ένα εύλογο ποσό, ελέγχεις τη μεταφορά, ελέγχεις τα πάντα, κατεβαίνει κάτω ο τιμοκατάλογος, μέγα σφάλμα. 2 πράγματα θα συμβούν. Ή δεν θα σου απαντήσει καθόλου ο άνθρωπος ο οποίος παρέλαβε τους τιμοκαταλόγους, ή θα στον επιστρέψει πίσω ως too expensive. Οπότε επανέρχομαι και λέω, κάναμε μια λάθος πρώτη εντύπωση. Εμείς λοιπόν ζητήσαμε από τον αντιπρόσωπο μας κάτω
να μας στείλει όλα αυτά τα στοιχεία που χρειαζόμαστε, ώστε παίρνοντας τιμές από τον Έλληνα παραγωγό, μπορώ να συγκρίνω αν η τελική τιμή στο ράφι είναι market penetratable. Όταν λοιπόν έστειλα τον τιμοκατάλογο κάτω και έγινε άμεσα αποδεκτός, έκανα μια πάρα πολύ καλή πρώτη εντύπωση. Οτιδήποτε λοιπόν στέλναμε από εκεί και πέρα ήταν αποδεκτό χωρίς αμφισβήτηση. Άρα αυτή η πρόταση δικιά μου είναι: λειτουργήστε λίγο ανάποδα. Μάθετε την αγορά, μάθετε τους νόμους. Κάθε χώρα έχει το δικό της ΕΦΕΤ. Ο ΕΦΕΤ λοιπόν της Σαουδικής Αραβίας έχει τέτοιες απαιτήσεις που κάποιοι θα πούνε δεν αξίζει το κόπο, πια βγάζω πολλά λεφτά. Αλλά πρέπει να μάθετε την αγορά στόχο. Λοιπόν, το να θέλω να εξάγω δεν σημαίνει ότι μπορώ. Okay. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράμετροι. Εμείς λοιπόν, σαν Flavors of Crete, σαν παραγωγή, σαν Golf Professionals Company, ακολουθήσαμε μια πάγια πολιτική που δίδασκα στους πολιτές μου όταν ήμουν στις πολυεθνικές εταιρείες. Είναι το λεγόμενο πέπτμα, το οποίο χωράει παντού. Προγραμματισμός και προετοιμασία, έτσι. Πρέπει να κάνω ένα προγραμματισμό και μια προετοιμασία. Υπάρχει η αξιολόγηση. Η αξιολόγηση δεν είναι μόνο το να μαθαίνω τις ανάγκες, τα θέλω και τις προσδοκίες του πελάτη, είναι να κάνω και οπτική αξιολόγηση. Κατεβήκαμε στα σούπερ μάρκετς, κάναμε την προφορική αξιολόγηση, ναι, αλλά είδαμε ορισμένα πράγματα που μας δώσαν νέες ιδέες, όπως αυτή με τα salad dressings. Είναι η συμφωνία φυσικά, είναι το merchandising, είναι και το administration. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις οτιδήποτε χωρίς στο τέλος της ημέρας να γράψεις ένα μικρό έστω ημερήσιο report, το οποίο θα πηγαίνει στους παραγωγούς, στην εταιρεία Golf Professionals, σε εμάς την Flavors of Crete και φυσικά σε μια εταιρεία που συνεργαζόμαστε κάτω, γιατί έχουμε ένα one-stop shop. Έχουμε την Genius Logistics, η οποία είναι υπεύθυνη για να εκτελονίζει τα προϊόντα κάτω, να τα μεταφέρει σε αποθήκη, να κάνει το order taking, να κάνει τη διανομή προς τον πελάτη και να μας ανοίγει και παράλληλα τις αγορές. Θα σας παρακαλέσω λίγο να συντομεύετε το χρόνο. Ναι, τελείωσα. Λοιπόν, ωραία, θα δούμε και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε στο σωστό τόπο, το σωστό χρόνο, με τις σωστές συνθήκες, το σωστό προϊόν και τη σωστή τιμή. Και λέω ένα πράγμα μόνο. Όποια σας πει, και κλείνω, δώσε μου το δείγμα να το στείλουμε κάτω στο πελάτη και αν του αρέσει, είμαστε εδώ να συνεργαστούμε. Λοιπόν, έτσι κλείσαν πάρα πολλές πόρτες και πολλά προϊόντα στη Σαουδική Αραβία που υπήρχαν κάτω, δεν υπάρχουν σήμερα. Εγώ θα στείλω το προϊόν, θα το δουν, θα το δοκιμάσουν, θα πούνε είναι πάρα πολύ ωραίο και ξαφνικά ανακαλύπτω ότι δεν μπορώ να συνεργαστώ με τον παραγωγό για τεχνικούς λόγους. Εκτίθουμε ανεπανόρθωτα. Στη διάθεσή σας, παιδιά, θα ήθελα να μιλήσω κι άλλο, αλλά πιστεύω η κεντρική εικόνα είναι δουλεύτε ανάποδα. Μάθετε την αγορά στόχου πριν καν κάνετε το πρώτο βήμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.